σου την κουρτρέφηκες. Πολύ ωραία, παιδιά, πολύ ωραία. Με ευχαριστώ όλοι. Κάποιος ζεστάθηκε. Έλα Γιώτα. Κάποιος ζεστάθηκε. Εμένα δεν περίμενε. Μόνος τους πάντως. Όχι. Όχι. Ίσα ίσα σε όλη την κοινωνία. Γεια σου Ζέκα! Μαύρα τα μάτια παραγάπω. Ποιος θέλει να το ακούμε. Κάνε το πούμε συνέχεια. Όχι, όχι, άμα πάρουν τα καπάκια νερό. Και έτσι πολλά διάφορες Μαύρα τα μάτια παραγάπω. Αλλάξτε βήμα, παιδιά, αλλάξτε βήμα γιατί πολύ μας χαλάνε αυτοί. Πάμε τώρα. Βρήκαμε! Άντε και με τα προπόνα με τα δούμε. Πάμε! Τραγούδατε από μέσα και κούναν τα πόδια σου. Κλαρινέτο! Πολύ αλλού πατάει, αλλού πατάει το κλαρίνο. Και άλλο εμείς. Τι έκανε. Αυτό τελειώσει. Ωραία. Αλλά δεν κάνει. Ένας δάσκαλος να δει τα βήματα, ρε παιδιά. Ale ono, Ορίστε!